συμπληρώσει μια εβδομάδα και κάτι πλέον εδώ στην Αυστρία. Θα ήθελα να μας καταθέσεις τις εμπειρίες του τώρα από την ομάδα. Pour l'instant, j'ai une bonne impression. Le groupe est dynamique. On voit on a envie de travailler, même si on ne se connaît pas encore tous. Mais il y a beaucoup d'envie, de générosité dans ce groupe. Donc je suis pour l'instant agréablement surpris et confiant pour la suite. Οι πρώτες μου εντυπώσεις είναι πάρα πολύ θετικές. Το group, η ομάδα, όλοι οι άνθρωποι που βρίσκονται γύρω από την ομάδα μου δίνουν μια πολύ θετική εικόνα. Υπάρχει πολύ μεγάλη διάθεση και πολύ μεγάλη ανάγκη για δουλειά και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Η ομάδα δείχνει ότι είναι δεμένη, ο ένας ποδοσφαιριστής με τον άλλον, αλλά και όλο το τεχνικό επιτελείο, το ιδιωτικό επιτελείο. Και είμαι χαρούμενος γιατί η πρώτη εντύπωση που έχω από τον Ολυμπιακό είναι πάρα πολύ θετική. Η εικόνα του Ολυμπιακού στη Γαλλία ποια είναι και το ρωτάω αυτό, το την έννοια πως τα τελευταία χρόνια ο Ολυμπιακός έχει παίξει με τις κορυφαίες γαλλικές ομάδες, έχει παίξει νίκες με τη Γαλλία, τη Μοντελιέ και τις Μαρσέης που ήταν πρωταθλήτριες. Καλή εμφάνιση με την Παρί. Τι άποψη έχουν για τον Ολυμπιακό στη Γαλλία τα τελευταία χρόνια? C'est vrai que le championnat grec n'est pas très suivi en France. Mais grâce à la campagne européenne qu'a fait l'Olympiakos l'année dernière, je pense que tout le monde a pu découvrir que c'était une équipe très compétitive. Elle a produit du beau jeu face à des grandes équipes européennes. Elle aurait même mérité de passer contre Manchester. Donc, je pense que ça lui fait une très belle vitrine européenne et je pense que maintenant tout le monde sait que l'Olympiakos peut être on va dire compétitif en Europe et est un très grand challenger. Αν και το ελληνικό πρωτάθλημα δεν παρακολουθείται πάρα πολύ στη Γαλλία από τους Γάλλους και φιλάθλους και δημοσιογράφους, η καλή ευρωπαϊκή πορεία που έχει κάνει ο Ολυμπιακός και την τελευταία χρονιά αλλά και στο παρελθόν και οι νίκες κόντρα σε γαλλικές ομάδες σίγουρα τον έχουν καταστήσει γνωστό στο γαλλικό κοινό και στα γαλλικά ΜΜΕ. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός έχει βγάλει μια εικόνα στη χώρα μου μιας πολύ ανταγωνιστικής ομάδας, ικανής να πετύχει νίκες απέναντι σε σημαντικές ομάδες. Έγινε πάρα πολύ γνωστός φυσικά και από τα δύο παιχνίδια με τη Manchester United και την νίκη που πέτυχε εντός έδρας κατά την περσίνη περίοδο του Champions League. Νομίζω ότι η εικόνα είναι πάρα πολύ θετική μιας ομάδας ανταγωνιστικής ικανής για σημαντικά πράγματα στην Ευρώπη. Πόσο εύκολο είναι να ανταποκριθεί στις μεγάλες απαιτήσεις μιας ομάδας που τουλάχιστον σε χώρες υποχρεώσεις ο στόχος είναι ένας, η κορυφή? C'est quoi, quelle est la question exactement? Est-ce que c'est difficile d'adapter une équipe qui joue toujours pour gagner des titres? C'est le but, c'est pour ça que je suis venu ici. Je sors d'une saison assez compliquée avec Valenciennes et j'avais envie de retrouver une équipe qui est en haut de son classement, qui a le ballon, avec lequel on a plaisir à jouer et qui joue à la balle. Et qui en plus a des ambitions européennes, donc pour moi c'est pas quelque chose qui me fait peur, au contraire je suis venu pour ça. Είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο αποφάσισα να έρθω σε μια ομάδα όπως ο Ολυμπιακός, το γεγονός ότι στοχεύει πάντα να είναι πρώτη, να είναι στην κορυφή. Με την Valenciennes κυνηγούσαμε κάποια πράγματα σημαντικά, προς το γαλλικό πρωτάθλημα όμως τώρα το επίπεδο είναι διαφορετικό, υπάρχει μπροστά η πρόκληση του Champions League. Και φυσικά, όπως είπατε, το γεγονός να είμαστε πάντα στην κορυφή και να στοχεύουμε σε τίτλους είναι αυτό το οποίο μου δίνει όθηση, δεν με φοβίζει. Ίσα-ίσα, όπως είπα, και αυτό αποφάσισα να έρθω στην Ελλάδα και τον Ολυμπιακό. Και ισχύει στην περίπτωσή του το Κάλιο Αρόγα παραποτέ, μιας και εδώ και ένα χρόνο ουσιαστικά ο Ολυμπιακός ενδιαφέρεται. Ouais, j'ai pas de doute là-dessus. Je suis content de mon choix. Ici, il y a tout est réuni pour que je puisse encore continuer à progresser et voilà, je suis sûr que je vais m'épanouir ici à l'Olympiakos et j'espère que je vais tout donner pour qu'on puisse gagner des titres et continuer à faire évoluer l'Olympiakos. Δεν έχω καμία αμφιβολία για την επιλογή μου, έστω και αν έγινε αργά, το ενδιαφέρον υπήρχε πράγματι. Όμως νομίζω ότι τώρα που εν τέλει πάρθηκε η απόφαση και υπέγραψα και ήρθα στον Ολυμπιακό και στην Ελλάδα, είναι μια σωστή επιλογή. Είμαι χαρούμενος για αυτή την επιλογή γιατί ο Ολυμπιακός μου δίνει κίνητρο, είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να με βοηθήσει να κατακτήσω τίτλους και αν μη τι άλλο αυτό είναι πολύ σημαντικό για έναν ποδοσφαιριστή. Μπορεί να μας πει τι να περιμένουμε από αυτό να δούμε στο γήπεδο και πού ο ίδιος απολαμβάνει περισσότερο να αγωνίζεται? Mon poste de prédilection c'est milieu droit. Et après voilà, je peux être utilisé à gauche ou peut-être aussi derrière un attaquant.
je suis en tout cas à la disposition du coach. Je serai là où il voudra que je sois. Je donnerai toujours mon maximum. Je suis un joueur offensif, donc mon but est forcément d'être décisif, soit de marquer, soit de faire des passes décisives ou d'être influent dans le match. Et je vais donner mon maximum pour être tout ça. Σε ό,τι αφορά τη θέση μου, είμαι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος αγωνίζεται στο κέντρο, κατά κανόνα στη δεξιά πτέρυγα. Φυσικά μπορώ να αγωνιστώ και αριστερά ή ακόμη και πίσω από τον επιθετικό αν χρειαστεί. Αυτό είναι φυσικά στην ευχέρεια του προπονητή μου να το αποφασίσει και είμαι πάντοτε στη διάθεσή του όπου μου ζητήσει να παίξω ασυζητητή. Σε ό,τι αφορά τα χαρακτηριστικά μου, είμαι ένας ποδοσφαιριστής πολύ επιθετικός, ένας ποδοσφαιριστής που του αρέσει να δημιουργεί φάσεις αλλά και να τις τελειώνει όταν του δίνεται η ευκαιρία. Μ' αρέσει να παίζω και όμορφο ποδόσφαιρο, να δημιουργώ δηλαδή όμορφες φάσεις μέσα στο γήπεδο, πράγμα το οποίο ξέρω ότι αρέσει και στον κόσμο και το απολαμβάνει. Εύχομαι όλα αυτά να μπορέσω να τα κάνω στο maximum. Αυτό μου αρέσει πάντα να δίνω το maximum όταν αγωνίζομαι και είναι αυτό το οποίο μπορώ να υποσχεθώ. Ότι πάντα θα δίνω το καλύτερο με αυτό. Τα γαλλικά στον Ολυμπιακό είναι ουσιαστικά η δεύτερη γλώσσα της ομάδας πλέον. Γιατί δεν είναι μόνο οι αρκετοί παίκτες που έχει να μιλήσει είτε Γάλλοι είτε Γαλλόφωνοι, είναι και ο Καρεμπέ, με τον οποίο φαντάζομαι ότι θα έχει μιλήσει, με τον Ισά. Πόσο αυτό το βοηθάει και αν όντως έχει κάνει κάποια κουβέντα με τον Καρεμπέ για τον Ολυμπιακό πριν και τώρα. Oui, j'ai beaucoup parlé avec Pierre Issa. J'ai pas eu encore l'occasion de rencontrer M. Karembeu, mais j'ai beaucoup parlé avec Pierre Issa et c'est clair c'est lui qui a vraiment participé au fait que je vienne ici. Déjà depuis un an, on était en contact ensemble. Et évidemment, il m'a fait prendre conscience que l'Olympiakos était un grand club et que venir ici était aussi un privilège. Donc qu'il fallait toujours tout donner car en plus il y avait beaucoup d'attentes au niveau des supporters. Donc il m'a fait prendre conscience que j'arriverais dans un grand club et c'est aussi ça qui a déterminé mon choix car j'avais envie de passer un cap et maintenant d'être sur un grand club européen et je suis content d'être avec l'Olympiakos. Είχα μιλήσει πάρα πολύ με τον Pierre Issa κατά το παρελθόν, καθότι ήμασταν σε επαφή από πέρυσι, όπου είχε εκδηλωθεί για πρώτη φορά το ενδιαφέρον του Ολυμπιακού προς το πρόσωπό μου. Δεν είχα την ευκαιρία να γνωρίσω ακόμα από κοντά τον κύριο Καρεμπέ, αν και έχουμε μιλήσει. Ελπίζω ότι θα το κάνω σύντομα, ότι θα γνωριστούμε σύντομα. Ο κύριος Issa μου είχε πει κάποια πολύ ωραία πράγματα για τον Ολυμπιακό φυσικά. Μου είχε τονίσει το ότι πρόκειται για ένα μεγάλο ευρωπαϊκό κλαμπ. Το γνώριζα και εγώ βέβαια. Μου μίλησε για την προοπτική την οποία έχω αν έρθω να αγωνιστώ εδώ πέρα. Το κατάλαβα μέσα από τις συζητήσεις που είχαμε και το αντιλήφθηκα ότι αυτά που μου έλεγε ήταν πράγματι γεγονός και σίγουρα για μένα είναι πολύ σημαντικό το να μου δίνεται η ευκαιρία να είμαι με ανθρώπους εδώ πέρα στην ομάδα οι οποίοι μιλούν την ίδια γλώσσα με μένα, με βοηθάει πάρα πολύ και φυσικά η επαφή που είχαμε με τον Pierre Issa όλο αυτό το διάστημα έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στο να ολοκληρωθεί θετικά η υπόθεση της μεταγραφής μου στον Ολυμπιακό. Με τον Bonk μιλήσει, ήταν συμπαίκτης. Non, j'ai pas eu l'occasion de parler avec lui avant, mais je savais que ici il y avait beaucoup d'attentes et de ferveur et j'ai pu voir à travers quelques vidéos qu'il y avait des matchs avec énormément d'ambiance et voilà, je savais en tout cas dans quoi je mettais les pieds. Δεν είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε πριν να ολοκληρωθεί η μεταγραφή στον Ολυμπιακό και έρθω εδώ. Όμως είχα εικόνα μέσω και του Γκαετάν, βλέποντας κάποια βίντεο τα οποία είχε ανεβάσει στα προσωπικά του στο ίντερνετ. Είχα δει την ατμόσφαιρα του Καραϊσκάκη, είχα δει τον ίδιο να αγωνίζεται. Ήξερα ότι εδώ πέρα έχει συναντήσει μια πάρα πολύ θετική κατάσταση, μια πάρα πολύ ωραία κατάσταση, μια πολύ σοβαρή ομάδα και ότι η προοπτική στον Ολυμπιακό είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Τι είχε κάνει μεγαλύτερη εντύπωση από αυτά που δύο βίντεο? Όσα του έχουν πει, όσα του ouais, il y avait eu le premier match contre Paris. La première mi-temps, par exemple, de Paris avait été vraiment exceptionnelle. Et le match aller contre Manchester, évidemment, où je pense que toute l'Europe a pu voir que l'Olympiakos était une très grande équipe. Et ils auraient même mérité de passer contre Manchester. Et j'avais vu une vidéo aussi, je crois que c'était contre le PAOK, je crois, en demi-finale, avec tous les fumigènes qui m'avaient marqué. Vraiment, c'est une autre ambiance, quelque chose je pense qu'on verra nulle part ailleurs en Europe.
είχε κάνει τρομερή εντύπωση το πρώτο ημίχρονο του Ολυμπιακού κόντρα στην Paris Saint-Germain. Είχα δει εκείνο το βράδυ μια ομάδα τρομερά επιθετική, με πάρα πολύ ενέργεια στο παιχνίδι της και μου είχε κάνει πάρα πολύ ωραία εντύπωση. Επίσης, μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση η νίκη που πέτυχε επί της Manchester United στο Καραϊσκάκι. Ήταν μια νίκη ιδιαίτερα σημαντική. Εκείνο το βράδυ νομίζω ότι όλη η Ευρώπη είδε έναν Ολυμπιακό με πολύ μεγάλα προσόντα, μια πολύ μεγάλη ευρωπαϊκή ομάδα. Και το τρίτο το οποίο είχα δει και μου είχε κάνει εντύπωση ήταν ο ημιτελικός κυπέλλου κόντρα στον ΠΑΟΚ εκτός έδρας και όλη αυτή η ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε εκείνο το βράδυ μέσα στο γήπεδο και εν γέννη το τι συνέβη μου είχε κερδίσει το ενδιαφέρον. Φανταζόμαστε ότι δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία αν μιλάει την ίδια γλώσσα όταν έχει τους συμπαίκτες των μαθητών. Ouais, évidemment, c'est un grand joueur qui a une carrière très très longue. Je pense que pour n'importe quel joueur, c'est un exemple à suivre, à la fois sur le plan sportif et aussi à la fois humain, parce qu'il a eu des choses voilà, sur le plan santé qui lui ont, je pense, fait grandir aussi. Donc c'est un exemple pour nous tous et c'est un peu comme, même si j'apprends à le connaître, mais ça a l'air d'être pratiquement déjà comme un grand frère pour nous. Il nous aiguille, en plus il permet de faire la traduction vu qu'il parle espagnol aussi. Donc ouais, non, c'est un honneur d'être à ses côtés. Είναι σίγουρα τιμή για εμένα το να έχω τη δυνατότητα να αγωνίζομαι δίπλα σε έναν ποδοσφαιριστή όπως είναι ο Ερικ Καπιτάλ. Γνωρίζουμε όλοι τι είδους ποδοσφαιριστής είναι, γνωρίζουμε όμως όλοι και τι είδους άνθρωπος είναι. Τόσο εντός γηπέδων όσο και εκτός στην προσωπική του ζωή και όλα αυτά τα οποία έχει ζήσει και έχει περάσει. Είναι ένα φωτεινό παράδειγμα για όλους μας, μπορώ να πω. Είναι για εμάς κάτι σαν μεγάλος αδερφός. Από τη μέρα που ήρθε εδώ και τον γνωρίζω σιγά σιγά, μας βοηθάει ακόμη και με πράγματα καθημερινά όπως είναι η μετάφραση, καθότι μιλάει και ισπανικά από τη θητεία του στην Ισπανία. Είναι πάρα πολύ κοντά μας και νομίζω ότι πρόκειται για έναν εξαιρετικό άνθρωπο. Ξέρετε ότι έχει μπει στην καρδιά των φίλων του Ολυμπιακού πριν καλά φορέσει τα κόκκινα. Ανακοινώθηκε και αμέσως βγήκανε βιντεάκια για ένα γκολ που είχε βάλει κόντρα στον Παναθηναϊκό. Που έχουν μιλήσει για τον Παναθηναϊκό. Pour ça. Non, bah, c'est vrai que c'est un petit clin d'œil. Je sais, l'année dernière, je savais que l'Olympiakos me suivait. Et quand on a joué contre le Pana, pour moi, je me suis dit c'était l'occasion de dire bon, voilà, je suis prêt. Si jamais vous regardez le match, vous voyez, je suis prêt. Donc, bon, j'avais marqué, donc c'était un petit clin d'œil. Malheureusement, moi, j'ai pas pu venir l'année dernière, mais c'était une bonne chose. Ήταν, μπορούμε να πούμε, μια ευτυχή σύμπτωση το γεγονός αυτό, καθότι γνώριζα από πέρυσι για το ενδιαφέρον του Ολυμπιακού και όταν είχα τη δυνατότητα να παίξω κόντρα στον Παναθηναϊκό, σκέφτηκα και λίγο μέσα μου ότι αν παρακολουθείτε το μάτι στην Ελλάδα, εσείς οι φίλοι του Ολυμπιακού, ίσως είναι μια καλή ευκαιρία να δείτε ότι είμαι έτοιμος. Από το 2010 που είναι στη Βαλανσιένη, που ήταν στη Βαλανσιένη, είχε πρωταγωνιστικό ρόλο πάντα στην ενδεκάδα. Στον Ολυμπιακό με τον ανταγωνισμό να είναι περισσότερος από ό,τι ήταν στη Γαλλία. Πιστεύει ότι μπορεί να καταφέρει να έχει ένα άλλο ρόλο? Oui, en tout cas, je suis là pour ça. Je suis quelqu'un de compétitif. J'ai toujours envie de plus et je suis ici pour être quelqu'un d'important. J'ai pas envie juste d'être de passage. J'ai vraiment envie de marquer les esprits. Je vais tout faire pour. Et voilà, gagner des titres, être décisif, marquer des buts. Je vais tout faire pour ça, donc voilà, je croise les doigts pour que ça marche avec l'Olympiakos. Είναι αλήθεια ότι είναι ένα στοιχείο του χαρακτήρα μου. Το γεγονός ότι μου αρέσει πάντα να βγαίνω μπροστά, να είμαι ένας από τους πρωταγωνιστές μέσα στο παιχνίδι. Είναι επειδή είναι, όπως είπα και πριν, ένας ποδοσφαιριστής επιθετικός που αρέσει να δημιουργεί και να σκοράρει και αυτό για να το κάνεις χρειάζεται ιδιαίτερη αποφασιστικότητα. Αν βγάζεις αποφασιστικότητα γενικά στο παιχνίδι σου, μπορείς να κυνηγάς και το να είσαι πρωταγωνιστής και αυτό ήρθα να κάνω εδώ στον Ολυμπιακό. Να είμαι ένας άνθρωπος σημαντικός για την εντεκάδα της ομάδας μου. Δεν ήρθα απλά να κάνω ένα πέρασμα, ήρθα για να πετύχω σπουδαία πράγματα με τον Ολυμπιακό. Τον Μίτσελ ως προπονητή πώς τον βλέπει? Σκληρό, αυστηρό, χαλαρό, πώς τον βλέπει? Pour l'instant, j'ai une très bonne impression. Pour l'instant, il a aidé mon intégration. C'est quelqu'un qui est proche de ses joueurs, mais qui est à la fois exigeant. Donc, je trouve ça bien car il a toujours un mot gentil pour nous faire rire, ou nous détendre un peu l'atmosphère. Mais après, il sait aussi se faire comprendre. Quand il veut quelque chose, il est exigeant dans son travail et il sait transmettre je pense, sa rage de vaincre. Donc c'est bien, j'attends en tout cas de voir la suite. Je suis pressé.
Είναι πάρα πολύ καλή η πρώτη εικόνα που έχω από τον κύριο Μίτσελ ως προπονητή. Είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ ευγενικός, ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται διαρκώς κοντά στους παίκτες του. Μας μιλάει διαρκώς, είτε όλους μαζί είτε και ξεχωριστά. Αν θέλει να πει κάτι συγκεκριμένα σε ένα παίκτη, δεν θα διστάσει να το πει και να το συμβουλεύσει. Από την άλλη, όμως, είναι ένας άνθρωπος πολύ επίμονος στη δουλειά του, πολύ απαιτητικός και θέλει να μας δώσει να καταλάβουμε πως όταν ζητάει κάτι, αυτό πρέπει να γίνεται. Και ότι αυτό είναι για το καλό της ομάδας και όχι για το καλό του ίδιου. Είναι σίγουρα πολύ θετική η πρώτη εικόνα που έχω από τον κύριο Μίτσελ. Αν δεν κάνω λάθος, δεν πρέπει να έχει αγωνιστεί ξανά στο Champions League. Οπότε, αν θέλω να μας πει, ήταν ένα έξτρα κίνητρο για αυτόν για να έρθει στον Ολυμπιακό, αν ανυπομονεί να το κάνει αυτό με τη φανέλα του Ολυμπιακού και αν του έχουν πει οι συμπαίκτες του για την ατμόσφαιρα στο Καραϊσκάκι σε ευρωπαϊκά μάτια. J'ai pas pour l'instant pu parler de ça avec mes coéquipiers. J'ai plus parlé de ça par exemple avec des personnes autour, par exemple quand j'ai fait ma visite médicale ou avec les taxis, les chauffeurs de taxi ou autres, qui m'ont voilà, tout de suite décrit une ambiance particulière, que le stade était vraiment plein, qu'il y avait une autre ambiance que le championnat. Et c'est aussi pour ça voilà, que je suis là, pour vivre cette compétition, ce genre d'ambiance, ce genre de match. Ça fait une excitation en plus, une détermination en plus. Et bon, voilà, je vais découvrir ce haut niveau-là aussi, mais pour moi c'est une excitation positive. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, πριν μιλήσω με τους συμπαίκτες μου για αυτό το θέμα, την ατμόσφαιρα στο Καραϊσκάκι, ειδικά στα παιχνίδια του Champions League, είχα την ευκαιρία να το κάνω με φιλάθλους όταν ήρθα στην Ελλάδα. Για παράδειγμα, ο οδηγός ταξί που με μετέφερε, εν πάση περιπτώσει, μου είπε κάποια πράγματα σχετικά με την ατμόσφαιρα στο Καραϊσκάκι, μου είπε πάρα πολύ θετικά πράγματα, αν και είχα δει και εγώ από μόνος μου εικόνες. Σίγουρα είναι ένα έξτρα κίνητρο για ένα ποδοσφαιριστή το να περιμένει να μπει σε αυτή την ατμόσφαιρα, να μπει σε αυτό το γήπεδο το φλεγόμενο, σε ένα παιχνίδι Champions League κορυφαίου επίπεδου και να θέλει να δώσει τον καλύτερο του εαυτό. Όπως είπα και πριν, είναι ένας από τους βασικούς λόγους για τους οποίους αποφάσισα να έρθω στον Ολυμπιακό, η δυνατότητα του να παίξω στο Champions League μπροστά σε αυτό το κοινό. Μιας και μιλάμε για το Champions League, υπάρχει κάποιο γήπεδο που ονειρευόταν να μεταξυδικάς να πατήσει το πορτάρι? Moi j'ai toujours aimé Manchester United quand j'étais petit, la grande équipe avec Beckham, Andy Cole, Dwight York, tout ça m'a fait un peu rêver, donc c'est clair que Old Trafford est un stade qui me fait rêver et celui de Bernabéu aussi de Real Madrid. Μπορώ να πω σίγουρα το Old Trafford και καθόλου από μικρός θαύμαζα την Manchester United ως ομάδα, αυτή την εποχή ακόμα που αγωνιστώ με τον Dwight York εκεί, για χαρακτηριστικά. Νομίζω ότι το Old Trafford θα έλεγα μαζί με το Santiago Bernabéu. Για τον Trafford του χρόνου όμως. Γιάννη. Το Manchester United ενώ βάζει άλλα λίγη σαμπία με εμάς. Ξέρω, θα δούμε. Περιμένουμε. Ας πει και ένα τελευταίο μήνυμα στον κόσμο. Pour cette année? Ouais. Bah voilà, que je suis très heureux d'être maintenant à l'Olympiakos. Je vais tout faire pour apporter ce que je sais faire ici, que les supporters soient fiers de moi. Et je suis ici pour donner mon maximum et gagner des titres avec l'Olympiakos et aller le plus loin possible. Donc merci en tout cas de m'avoir accueilli comme ils le font, de la gentillesse. Depuis que j'ai découvert Athènes 2-3 jours, toutes les personnes étaient vraiment gentilles et accueillantes avec moi, donc voilà, j'espère que ça va continuer. Θα ήθελα καταρχάς να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για τον τρόπο με τον οποίο με δέχτηκαν στην Ελλάδα και στην Αθήνα. Τις πρώτες 2-3 μέρες κιόλας είχα την ευκαιρία να ανακαλύψω το πόσο ζεστός είναι ο κόσμος και το πόσο ένθερμοι είναι οι φίλοι του Ολυμπιακού, οι οποίοι με δέχτηκαν πάρα πολύ ζεστά. Θέλω να τους πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι στην ομάδα. Είμαι έτοιμος να δώσω αυτό που ξέρω, να κάνω αυτό που ξέρω μέσα στο γήπεδο. Θέλω να τους κάνω να είναι περήφανοι για μένα, για το παιχνίδι μου και με τα αποτελέσματα τα οποία θα έχουμε. Στο προσωπικό επίπεδο φυσικά θέλω να κερδίσω πολλούς τίτλους και να κάνουμε αξιόλογα πράγματα και στην Ευρώπη. Και πραγματικά ανυπομονώ. Ευχαριστώ.